Πτώση ταχύτητας 2211 σχεδόν 0. Ύποπτη αιώρηση παραμονή, πιθανό τρίφτημα νουβάρ. Σημάδι ελέγχου αν θες να δεις. Θρύψε ελαφρώς προς 210-220 για να μπει στον όρμο Λουτρακίου ή κατευθείαν στο λιμάνι της Γλώσσας. Να σου δώσω τελική πορεία για προσέγγιση η λίστα με σημεία αγκυροβολίας τώρα που είσαι εκεί. Τώρα σε βλέπω ξεκάθαρα κοντά στη Σκοπέλο. Άγκυρα. Στίγμα. Η θέση του σκάφους είναι 39 μοίρες. 14 πρώτα και 11 δεύτερα βόρεια και 23 μοίρες. 44 πρώτα και 45 δεύτερα ανατολικά. Ταχύτητα. Η ταχύτητα είναι 1,71 κόμβι. Ταχύτητα. Η ταχύτητα είναι 1,79 κόμβι. Κοντινής μαρίνες. Η κοντινότερη μαρίνα είναι η Μαρίνα Σκοπέλου στην περιοχή Σκόπελος. Απόσταση 12,58 χιλιόμετρα. Βάθος 6. Προστασία καλή. Παροχές ρεύμα, νερό, Wi-Fi, σχόλια, ήσυχη και προστατευμένη. Πού να δέσω? Η κοντινότερη μαρίνα είναι η Μαρίνα Σκοπέλου στην περιοχή Σκόπελος. Απόσταση 12,57 χιλιόμετρα. Βάθος 6. Προστασία καλή. Παροχές ρεύμα. Από την αναχώρησή σου και να παρακολουθείς τις ενημερώσεις κατά τη διάρκεια του ταξιδιού σου για να εξασφαλίσεις την ασφάλειά σου. Επίσης, παρατήρησα ότι η τρέχουσα πορεία σου είναι 304 μοίρες, η οποία σε έντονο δεξιό βέλος άλλαξε πορεία προς 1,57 για ευθεία προσέγγιση. Αν χρειαστείς διαδοχικά waypoint την πρόβλεψη και ρούτα οδών, πες μου να το υπολογίσω. Έχουμε πηξίδα απόσταση έως Γλώσσα Σκοπέλου, 97,4 ναυτικά μίλια. Χάρακασε τρίγωνο διορθωμένη πορεία, Μπέριλεν 57,5. 3 η ώρα εκτίμηση χρόνου άφηξης, DPA 12 ώρες και 10 λεπτά με 8 κόμβους. Όλες τις λειτουργίες, range, μαζί με τους στόχους, CPA, τη CPA για τον ένα στόχο, πάμε και στο δεύτερο. Home-based bridge simulator course, you can make that dream a reality. With over 10 years of experience in maritime operations, I've trained countless aspiring skippers just like you. In this course, you'll master essential skills like tugboat maneuvering, yacht navigation, radar techniques, and voyage planning using a simulator. Imagine handling single-propeller tugboats and motor yachts with confidence, navigating safely using real-time radar and knowing exactly what to do in emergencies to avoid collisions. Plus, you'll get hands-on with voyage planning using OpenCPN. Our training method is all about practical learning. You'll benefit from real-time simulator demonstrations and step-by-step exercises for docking, undocking, and navigating. We also tackle advanced scenarios to prep you for real-world challenges. The course is broken down into engaging chapters. You'll start with setting up open Αυτός είναι ο ηλεκτρονικός χάρτης. Έχει συνδεθεί με τον προσομοιωτή μας. Πάμε να δούμε και την άλλη οθόνη. Εδώ είναι το ραντάρ. Χειρίζει κανονικά όλες τις λειτουργίες. Εδώ είναι ο πίνακας με τα όργανα. Εδώ βλέπουμε τις μηχανές δεξιά-αριστερή. Εδώ βλέπουμε ταχύτητα.
Λοιπόν, προσομοιωτής. Έχουμε σκάφος διπρόπελο, αριστερή, δεξιά. Πάμε λοιπόν να δούμε συμπεριφορά του σκάφους. Στον προσομοιωτή έχουμε ραντάρ, πλήρως λειτουργικό. Με αυτό εδώ μπορούμε να κάνουμε τη διόπτωσή μας με την EBL, ηλεκτρονική διόπτωση. Βλέπουμε εδώ πέρα το έχω ρυθμίσει EBL στις 339 μοίρες. Αν θέλω το VRM να το χειριστώ, ήταν ήδη ανοιχτό, το ξανανοίγω εδώ πέρα και με το κόμβιο μπορώ λοιπόν, και βλέπω το VRM, την απόσταση π.χ. είναι στα 0,58-68 ναυτικά μίλια, δεν το βλέπω αυτή τη στιγμή καλά. Κατά τα άλλα, μας δίνει ταχύτητα του σκάφους, μας δίνει το γεωγραφικό μας στίγμα και παίζουμε με το range, έχει το mode το οποίο από north up τώρα το γυρνάω στο head up, από το head up στο course up, true motion, north up και έχει και το MOV σε περίπτωση που χάσουμε άνθρωπο στην θάλασσα. Το ραντάρ μας λοιπόν θα το πάω στην άλλη οθόνη. Τρεις οθόνες έχουμε, θέλω να προσομοιωτής. Επίσης έχει και ηλεκτρονικό χάρτη, τον οποίο το φέρω και αυτό είναι στην τρίτη οθόνη. Πέρα από αυτόν τον ηλεκτρονικό χάρτη, ο προσομοιωτής έχει συνδεθεί και με OpenCPN, ένα ηλεκτρονικό σύστημα. Ωραία. Έχουμε λοιπόν τον ηλεκτρονικό χάρτη εδώ, zoom in. Εδώ είναι το σκάφος μας και από εδώ μπορούμε να κάνουμε add waypoint, μπορούμε να προσθέσουμε waypoint, παραδείγματος χάρη έχω βάλει ένα waypoint εδώ, βάζω και ένα ακόμα εδώ, add waypoint. Εδώ τώρα, άμα ανοίξουμε το αυτόματο πιλότο, autopilot, το φέρνω και αυτό, θα με πάει autopilot AP, από εδώ ρυθμίζω την ταχύτητα του σκάφους και σιγά σιγά να μην πηγαίνει μόνο του. Πολύ ωραία λοιπόν. Σφύρω τον αυτόματο πιλότο, πάμε να δούμε άλλες λειτουργίες. Να δούμε κάμερα. Μπορούμε να έχουμε μια πιο εποπτική εικόνα, μας διευκολύνει στις μανούβρες. Εδώ λοιπόν βλέπουμε την ευκολία των κινήσεων και από εδώ και πέρα τώρα είναι έτοιμος να ξεκινήσουμε τα χειριστήρια, να κάνουμε μανούβρες. Να κάνω και τις δύο ανάποδα. Λοιπόν πήρε κατευθείαν δρόμο. Έχουμε δυνατές μηχανές, ελαφρύς σκάφους. Εδώ τώρα, εδώ σημείο άμα δώσω την αριστερή λίγο πρόσω, θέλετε πως θα γυρίσω κατευθείαν η πλώρη μου. Άμα θέλω να βοηθήσω το σκάφος να γυρίσω ακόμα πιο γρήγορα, πρόσω αριστερά, δεξιά, ανάποδα. Τη μόνη μέση. Για να δει. Τελείωσε. Το σκάφος, καταρχάς δίπλα το σκάφος, θα κοιτούσα πάνω να φέρω την πλώρη μου πάνω στο γερό έτσι ώστε να με διευκολύνει. Αν αυτό δεν γίνεται, χρησιμοποιώ τη δύναμη του σκάφους, καθώς επίσης και τους κάβους που μπορώ να κάνω διάφορες τεχνικές. Ωραία, πάω από την άλλη μεριά. Δεξιά.
λοιπόν μπορώ να δώσω κάβους, ήδη ο καιρός με σμπρώχνει πάνω στους κάβους, στο άλλο. Και μπορώ να δέσω δίπλα του. Okay. Mayday, Mayday, Mayday. This is sailing yacht Smiley, Smiley, Smiley. Call sign, Hotel, Bravo, Yankee, 424.